Στη γλώσσα των Λατίνων, η λέξη imperator, δηλαδή αυτοκράτορας, περιέγραφε αρχικά έναν ικανό στρατιωτικό διοικητή, κάποιον που ήξερε να κερδίζει μάχες στη λάσπη και το αίμα. Αλλά η Ρωμανία πήρε αυτή τη λέξη και τη μετέτρεψε σε κάτι που η Δύση δεν είχε ξαναδεί. Έναν ηγέτη που δεν στηριζόταν μόνο στο σπαθί του, αλλά στην πληροφορία, τη στρατηγική και την οργάνωση. Ενώ στη Δύση η έννοια του κράτους είχε σχεδόν καταρρεύσει και η εξουσία περιοριζόταν σε τοπικούς φεουδάρχες και απομονωμένους ηγεμόνες, στην Κωνσταντινούπολη ο βασιλεύς ήταν ο εγκέφαλος ενός αόρατου παγκόσμιου δικτύου. Σήμερα θα δούμε πώς η Ρωμανία εκπολίτησε τη Δύση, διδάσκοντάς της ότι η επιβίωση ενός κράτους κρίνεται από τα θεμέλια που το κρατούν όρθιο. Από τις μυστικές υπηρεσίες και τη διπλωματία, μέχρι το σύστημα δικαίου και τα αρχιτεκτονικά θαύματα που άλλαξαν τον κόσμο για πάντα. Για τη Ρωμανία η διπλωματία ήταν μια χειρουργική επέμβαση πάνω στον χάρτη. Ήταν η τέχνη του να διαχειρίζεσαι το χάος της οικουμένης χρησιμοποιώντας το χρυσάφι και το κύρος της αυτοκρατορίας ως ασπίδα. Αυτή η τέχνη του ελέγχειν το χάος είναι που έκανε τους Δυτικούς πολύ αργότερα να χρησιμοποιούν τον όρο Byzantine για να περιγράψουν κάτι το υπερβολικά περίπλοκο και δόλιο. Όμως αυτό που οι ξένοι έβλεπαν ως ένα δόλιο και πολύπλοκο σύστημα, εμείς το βλέπαμε ως τη μόνη λογική επιλογή. Την επιλογή ενός πολιτισμένου κράτους που προτιμούσε να ξοδέψει μελάνι και χρυσό, παρά το αίμα των πολιτών του. Εκεί που οι άλλοι έβλεπαν μόνο τη μάχη, η Ρωμανία επιστράτευε τον λογοθέτη του δρόμου. Στην εποχή μας θα τον λέγαμε Υπουργό Εξωτερικών και ταυτόχρονα Αρχηγό των Μυστικών Υπηρεσιών. Ήταν ο άνθρωπος που κρατούσε στα χέρια του το νήμα των διεθνών σχέσεων, που ήξερε τις αδυναμίες κάθε εχθρού πριν καν εκείνος πλησιάσει τα σύνορα και που διεύθυνε το απέραντο δίκτυο των πληροφοριών. Όμως, για να δουλέψει το μελάνι του λογοθέτη χρειαζόταν μάτια. Χρειαζόταν πληροφορίες που κανείς άλλος δεν είχε. Εδώ έμπαιναν οι κρυπτοί, το αόρατο δίκτυο των πρακτόρων της αυτοκρατορίας που απλωνόταν σε όλο τον γνωστό κόσμο. Τους στέλναμε παντού, ντυμένους εμπόρους στα καραβάνια του Βόλγα, ταπεινούς μοναχούς στις αγορές της Βαγδάτης, διερμηνείς στις φασαριόζικες αυλές των Φράγκων. Αυτοί οι άνθρωποι δεν κρατούσαν μόνο σημειώσεις για το πόσο σιτάρι είχε ο εχθρός στις αποθήκες του. Σημείωναν τα πάντα. Ποιος πρίγκιπας έχει πρόβλημα με το ποτό, ποιος στρατηγός είναι έτοιμος να προδώσει για το κατάλληλο αντίτιμο, ποια γυναίκα αριστοκράτη ή βασιλιά έχει εξωσυζυγικές σχέσεις, πληροφορίες που έδιναν διπλωματικό πλεονέκτημα. Όλα αυτά γράφονταν σε κρυπτογραφημένους κώδικες και ταξίδευαν μέσω του δρόμου του κεντρικού νευρικού συστήματος της αυτοκρατορίας. Ο δρόμος δεν ήταν απλώς ένα δίκτυο μονοπατιών, αλλά η κεντρική αρτηρία του κράτους, ένα απέραντο σύστημα σταθμών, ταχυδρόμων και κατασκόπων που εξασφάλιζε ότι η πληροφορία θα έφτανε στο παλάτι πιο γρήγορα από κάθε στρατό. Και όταν ο κίνδυνος ήταν άμεσος, το σύστημα γινόταν ακόμα πιο εντυπωσιακό. Από τα σύνορα με το Χαλιφάτο μέχρι την Κωνσταντινούπολη, οι βίγλες, τα παρατηρητήρια στις βουνοκορφές, άναβαν φωτιές. Ήταν ένα ευφυές σύστημα φρικτοριών και οπτικού τηλέγραφου εμπνευσμένο από τις φρικτορίες των αρχαίων Ελλήνων που τελειοποίησε ο κορυφαίος Έλληνας μαθηματικός Λέων τον 9ο αιώνα. Μια αλυσίδα από φρικτορίες μετέφερε την είδηση μιας εισβολής από την Ταρσό της Μικράς Ασίας μέχρι τον φάρο του παλατιού σε λιγότερο από μία ώρα. Υπήρχαν δύο πανομοιότυπα υδραυλικά ρολόγια, ένα στο οχυρό των πυλών της Κιλικίας στα σύνορα με τους Άραβες και ένα στον φάρο του παλατιού στην Κωνσταντινούπολη. Η ημέρα ήταν χωρισμένη σε 12 ώρες, κάθε ώρα αντιστοιχούσε σε ένα διαφορετικό μήνυμα. Ώρα 1. Εισβολή Αράβων. Ώρα 2. Πολιορκία. Ώρα 3. Υποχώρηση εχθρού. Ώρα 4. Φωτιά σε συγκεκριμένη περιοχή και ούτω καθεξής. Μόλις ο παρατηρητής στα σύνορα έβλεπε τον κίνδυνο, περίμενε την έναρξη της αντίστοιχης ώρας στο ρολόι του και άναβε τη φωτιά. Ο παρατηρητής στην επόμενη βίγλα την έβλεπε και την αναμετέδιδε αμέσως. Το σήμα έφτανε στην πόλη σε λιγότερο από μία ώρα για μια τεράστια απόσταση 700 χιλιόμετρων. Ουσιαστικά δημιούργησαν τον πρώτο οπτικό τηλέγραφο. Η Δύση ανακάλυψε ξανά αυτή την έννοια στα τέλη του 18ου αιώνα με τον τηλέγραφο του Κλοντ Σαπ κατά τη Γαλλική Επανάσταση, ο οποίος χρησιμοποιούσε κινούμενους βραχίονες αντί για φωτιές, αλλά η βασική αρχή της κωδικοποιημένης οπτικής πληροφορίας ήταν ήδη εκεί, στη Ρωμανία, 1000 χρόνια πριν. Αυτό δείχνει ότι οι μεσαιωνικοί Έλληνες δεν ήταν θρησκευόμενοι σκοταδιστές,
όπως λένε πολλοί, αλλά κορυφαίοι μαθηματικοί και επιστήμονες της εποχής τους και απλά αγνοούμε τις προσφορές τους και τα επιτεύγματά τους. Και όταν οι πληροφορίες δεν αρκούσαν, η Ρωμανία περνούσε στη βιομηχανική κατασκοπία. Η πιο θρυλική επιχείρηση στην ιστορία των μυστικών υπηρεσιών συνέβη τον 6ο αιώνα, όταν ο Ιουστινιανός αποφάσισε να σπάσει το ακριβό μονοπόλιο της Κίνας και των Περσών στο μετάξι. Επιστράτευσε 2 μοναχούς οι οποίοι διέσχισαν χιλιάδες χιλιόμετρα στην Ασία σε μια αποστολή αυτοκτονίας. Όταν επέστρεψαν στην πόλη, κρατούσαν 2 κούφια μπαστούνια, μέσα τους είχαν κρύψει το ιερό δισκοπότηρο της εποχής, αυγά με ταξοσκόλικα. Όμως δεν έκλεψαν μόνο το υλικό, έκλεψαν κάτι πολύ πιο πολύτιμο, τη μέθοδο. Μελέτησαν κρυφά την τεχνογνωσία της εκτροφής, τη θερμοκρασία που απαιτούσαν τα αυγά και τον τρόπο επεξεργασίας των κουκουλιών. Χωρίς αυτή τη γνώση, τα αυγά θα ήταν άχρηστα. Με αυτή την επιχείρηση, η Ρωμανία έγινε η πρώτη ευρωπαϊκή δύναμη που ξεκίνησε τη δική της παραγωγή, μετατρέποντας το μετάξι από ένα πανάκριβο εισαγόμενο είδος πολυτελείας, στο χρυσό νόμισμα που χρηματοδότησε την αυτοκρατορία για τους επόμενους αιώνες. Μέσα σε μια γενιά έγινε ο μονοπολιτής που έντυνε με μετάξι ολόκληρη τη Μεσόγειο. Φέρνοντας το μετάξι στη Μεσόγειο όμως, η Ρωμανία δεν πλούτησε απλώς. Έθεσε τις βάσεις για την ευρωπαϊκή υφαντουργία και τη βιομηχανία πολυτελείας. Χωρίς αυτό, η ιταλική υφαντουργία, η ράχοκοκαλιά της οικονομικής άνθησης της αναγέννησης, δεν θα υπήρχε αφού γεννήθηκε μέσα από τα βυζαντινά εργαστήρια. Μετά τη λαιλασία της πόλης του 1204, οι Ιταλοί δεν πήραν μόνο τα υφάσματα, πήραν τους ίδιους τους τεχνίτες, τα εργαλεία και τα μυστικά της βαφής που η πόλη φύλαγε για μισή χιλιετία. Όμως ένα κράτος που ελέγχει το χάος με κατασκόπους, οπτικά τηλέγραφα και διπλωματία, χρειάζεται κάτι ακόμα πιο βαθύ για να παραμείνει όρθιο, την τάξη του νόμου. Στη Δύση του 6ου αιώνα, η δικαιοσύνη ήταν μια θεϊκή ζαριά. Αν σε κατηγορούσαν για κλοπή για παράδειγμα, έπρεπε να βάλεις το χέρι σου σε βαθύ κιούπι με βραστό νερό. Αν μετά από 3 ημέρες το έγκαυμα είχε αρχίσει να επουλώνεται, ήσουν αθώος. Αν όμως είχε μολυνθεί, τότε ο Θεός είχε αποφανθεί. Ήσουν ένοχος. Στην Κωνσταντινούπολη όμως, ο Ιουστινιανός μαζί με τον κορυφαίο Έλληνα νομικό Τριβωνιανό, με καταγωγή από την αρχαία ελληνική πόλη Σίδη της Παμφιλίας, αποφάσισαν να δαμάσουν ένα χάος 1000 ετών και 3 εκατομμυρίων γραμμών κειμένου που είχε αφήσει πίσω του σε σκόρπια συγγράμματα ο αρχαίος ελληνικός και ρωμαϊκός πολιτισμός. Ο Τριβωνιανός χρειάστηκε 5 χρόνια για να δημιουργήσει τον Ιουστινιάνιο κώδικα στα λατινικά Corpus Juris Civilis, τον σκελετό πάνω στον οποίο χτίστηκε το νομικό δίκαιο της Γαλλίας, της Ιταλίας, ακόμα και των Ηνωμένων Πολιτειών. Μέσα σε αυτές τις σελίδες η Ρωμανία φύτεψε τις πιο προοδευτικές ιδέες που είχε δει ποτέ ο κόσμος. Για πρώτη φορά, η γυναίκα έπαψε να αντιμετωπίζεται ως αντικείμενο, απέκτησε δικαίωμα στην περιουσία, στην κληρονομιά και στην επιχειρηματικότητα. Η προστασία της χήρας και του ορφανού μετατράπηκε από τυχαία φιλανθρωπία σε επίσημη κρατική υποχρέωση. Ο νόμος έγινε σταθερός και οικουμενικός. Ο έμπορος στη Θεσσαλονίκη και ο στρατιώτης στα σύνορα ήξεραν ότι κανένας διοικητής δεν μπορούσε να αυθαιρετήσει εις βάρος τους επειδή έτσι του κάπνισε. Στη Ρωμανία, αν κατηγορούσουν για ένα έγκλημα, δεν χρειαζόταν να βάλεις το χέρι σου στη φωτιά για να αποδείξεις την αθωότητά σου. Αντί για θεϊκές δοκιμασίες, το κράτος επιστράτευε τη λογική. Διεξήγαγε ανάκριση, εξέταζε μάρτυρες, μελετούσε έγγραφα και αξιολογούσε κίνητρα. Το κυριότερο, απαγορευόταν κατηγορηματικά η αυτοδικία. Σε μια εποχή που ο υπόλοιπος κόσμος βυθιζόταν στη δυσιδαιμονία, η Ρωμανία διέσωσε και εξέλιξε την κλασική λογική. Δεν άφησαν το δίκαιο των αρχαίων να χαθεί στα ερείπια. Αντίθετα, το κωδικοποίησαν σε ένα ενιαίο σύστημα που έβαζε την απόδειξη πάνω από το ένστικτο. Αν η Δύση σήμερα λειτουργεί με δικαστήρια, μάρτυρες και γραπτούς νόμους, το οφείλει στη Ρωμανία που έγινε η γέφυρα που μετέφερε τον ορθολογισμό της αρχαιότητας στο σύγχρονο κόσμο. Όταν οι φοιτητές της Μπολόνια ανακάλυψαν ξανά αυτό το δίκαιο τον 11ο αιώνα, βρήκαν το DNA της σύγχρονης Ευρώπης. Από εκεί γεννήθηκαν τα σύγχρονα συντάγματα και η ριζοσπαστική ιδέα ότι ακόμα και ο βασιλιάς είναι κάτω από τον νόμο. Όμως η Ρωμανία δεν ήταν μόνο το κράτος του νόμου και της διπλωματίας. Πριν ακόμα οι βίγλες φωτίσουν τις βουνοκορφές, η αυτοκρατορία είχε ήδη καταφέρει το αδιανόητο, να φυλακίσει το θείο μέσα στην ύλη.
Ο Ιουστινιανός δεν ήθελε απλώς ένα ναό, ήθελε να χτίσει κάτι που θα έκανε τους ανθρώπους να πιστέψουν ότι ο Θεός κατοικεί ανάμεσά τους. Έτσι γεννήθηκε η Αγία Σοφία. Στην Δύση έχτιζαν σκοτεινές εκκλησίες σε σχήμα κουτιού, ξύλινες ή πέτρινες, με τείχους παχής σαν οχυρά, με χαμηλά ταβάνια και ελάχιστα ανοίγματα. Στην πόλη όμως, ο Ανθέμιος ο Τραλιανός και ο Ισίδωρος ο Μιλήσιος, δύο κορυφαίοι Έλληνες μαθηματικοί και μηχανικοί, αποφάσισαν να κάνουν το αδιανόητο, να κρεμάσουν έναν ολόκληρο ουρανό πάνω από το κενό. Για να το πετύχουν, χρησιμοποίησαν μια τεχνική που η Δύση θα έκανε αιώνες να καταλάβει. Τα λοφεία. 4 σφαιρικά τριγωνικά στηρίγματα που μετέφεραν το βάρος 20.000 τόνων πέτρας, του κολοσιαίου τρούλου, σε 4 μόνο κολόνες. Το αποτέλεσμα δημιουργούσε την ψευδαίσθηση ότι η οροφή δεν πατάει στη γη, αλλά κρέμεται με χρυσή αλυσίδα από τον ουρανό, επειδή από τα 40 παράθυρα στη βάση του τρούλου το φως πλημμύριζε τον χώρο, εξαηλώνοντας την πέτρα και το μάρμαρο. Αυτό το επίτευγμα έγινε το πρότυπο και ο μόνιμος στόχος της Δύσης. Για αιώνες, οι ηγεμόνες της Ευρώπης δεν αναζητούσαν την πρωτοτυπία, αλλά μια αντανάκλαση της Κωνσταντινούπολης. Ο Άγιος Βιτάλιος στη Ραβένα και το παλάτι του Καρλομάγνου στο Άχεν ήταν άμεσες προσπάθειες να μιμηθούν το βυζαντινό μεγαλείο. Ακόμα και η Βενετία, όταν έχτιζε τον Άγιο Μάρκο, αντέγραφε τον ναό των Αγίων Αποστόλων της πόλης, επιστρατεύοντας Έλληνες τεχνίτες για να μεταφέρουν την τεχνογνωσία του τρούλου. Αυτή η βυζαντινή κληρονομιά ήταν που ενέπνευσε αιώνες αργότερα τον Μπρουνελέσκι για να χτίσει τον εμβληματικό τρούλο της Φλωρεντίας το 1436. Υιοθέτησε βυζαντινές τεχνικές, όπως τη συγκεκριμένη διάταξη των τούβλων που επέτρεπε στην κατασκευή να στηρίζει το βάρος όσο υψωνόταν. Η Αγία Σοφία δεν ήταν απλώς ένας ναός, αλλά η ζωντανή απόδειξη ότι η Ρωμανία κατήχε τα μυστικά της γεωμετρίας και είχε ήδη λύσει προβλήματα που στην περίοδο της αναγέννησης 1000 χρόνια μετά η Δύση προσπαθούσε ακόμα να αποκωδικοποιήσει. Και δεν ήταν μόνο οι ναοί. Η επιβίωση της βασιλεύουσας απαιτούσε μηχανικά θαύματα σε μια κλίμακα που η Δύση είχε λησμονήσει προπολού. Την ώρα που οι πόλεις της Ευρώπης ερείπωναν και τα παλιά ρωμαϊκά υδραγωγεία κατέρεαν, επειδή οι άνθρωποι είχαν χάσει πια την τεχνογνωσία να τα συντηρήσουν, η Ρωμανία δάμαζε τα στοιχεία της φύσης. Κατασκεύασαν το υδραγωγείο του Ουάλεντος και το γιγαντιαίο δίκτυο της Θράκης, το μεγαλύτερο σύστημα ίδρευσης του προβιομηχανικού κόσμου. Μέσα από τοξωτές γέφυρες που διέσχιζαν δάση και χαράδρες, μετέφεραν το νερό από πηγές 250 χιλιόμετρα μακριά. Η κλίση του αγωγού ήταν τόσο ακριβής, μόλις λίγα εκατοστά ανά χιλιόμετρο, που ακόμη και σήμερα προκαλεί δέος στους μηχανικούς. Όταν το νερό έφτανε στην πόλη, η διαχείρισή του ήταν θέμα στρατηγικής. Δημιούργησαν ένα γιγαντιαίο δίκτυο υπόγειων δεξαμενών, με κορυφαία τη βασιλική κιστέρνα. Εκεί, εκατοντάδες κύονες στήριζαν το βάρος των δρόμων και των κτηρίων πάνω από 80.000 τόνους νερού. Αυτές οι υπόγειες λίμνες δεν ήταν διακοσμητικές. Ήταν η εγγύηση ότι η πόλη μπορούσε να αντέξει σε πολιορκίες μηνών, την ώρα που ο εχθρός έξω από τα τείχη θα πέθαινε από δίψα. Ήταν μια αόρατη υποδομή που μετέτρεπε την Κωνσταντινούπολη σε ένα απόρθητο οχυρό. Ακόμα και στα τείχη τους, οι Ρωμαίοι δεν στίβαζαν απλώς πέτρες. Τα θεοδοσιανά τείχη, σχεδιασμένα από τον ελληνικής καταγωγής έπαρχο Φλάβιο Ανθέμιο της οικογένειας των Προκοπίων, δεν ήταν ένα απλό οχύρωμα, αλλά μια τριπλή αμυντική μηχανή. Ένα σύστημα με τάφρους, προτυχίσματα και 96 πύργους χτισμένα με εναλλασσόμενες στρώσεις πλίνθων και λίθων για να απορροφούν τους κραδασμούς των πολιορκητικών μηχανών και των σεισμών. Αυτή την τεχνογνωσία, τη διαχείριση των υδάτων, την κατασκευή λιμένων όπως του Ελευθερίου και τις μηχανικές εφαρμογές των Ελλήνων επιστημόνων, οι Λατίνοι την αντίκρισαν με δέος το 1204. Για εκείνους, η Κωνσταντινούπολη δεν ήταν απλώς μια πόλη, αλλά ένας ακατανόητος τεχνολογικός οργανισμός, την ώρα που στην υπόλοιπη Ευρώπη η πόλη ήταν ακόμη μικρή οικισμή χωρίς υποδομές. Χρειάστηκε η μελέτη των βυζαντινών κειμένων και η έλευση της αναγέννησης για να μπορέσει η Δύση να ξαναχτίσει και να οργανώσει τον αστικό χώρο σε παρόμοια κλίμακα. Αυτός ήταν ο κόσμος της Ρωμανίας, μια χιλιετία που η μεταγενέστερη ιστοριογραφία προσπάθησε να υποβαθμίσει, αλλά που χωρίς αυτήν ο σύγχρονος κόσμος θα ήταν αγνώριστος. Όσα αναφέραμε σε αυτά τα δύο βίντεο
δεν είναι παρά η κορυφή του παγόβουνου. Για να αναλύσουμε κάθε τομέα όπου η Ρωμανία καινοτόμησε ή εξέλιξε και επηρέασε τη Δύση, θα χρειαζόμασταν τουλάχιστον 50 ακόμη επεισόδια. Ήταν ένας κόσμος που κληρονόμησε την γνώση και την λογική των αρχαίων Ελλήνων και την πειθαρχία και οργάνωση των Ρωμαίων για να χτίσει κάτι που ξεπέρασε και τους δύο.